λοιπόν ότι το θέμα της κλιματικής αλλαγής είναι πολύ σοβαρό και όλες οι μελέτες από όλους τους επιστήμονες μας δείχνουν ότι τα επόμενα χρόνια θα έχουμε φαινόμενα τα οποία θα προκαλέσουν μαζικές καταστροφές. Άρα πρέπει έναντι αυτού του κινδύνου να θωρακίσουμε τη χώρα μας. Αν όμως μου λέγατε τι προάγει τον ασφαλιστικό πολιτισμό και πώς θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα ακόμα βήμα σε μια λίγο διαφορετική κατεύθυνση για να βελτιώσουμε την ελληνική κοινωνία και την ελληνική κοινωνία ασφαλιστικά, θα έλεγα ότι εκεί πέρα που έχουμε μείνει πίσω είναι οι επαγγελματικές ασφαλίσεις, οι ευθύνες δηλαδή που έχουν οι επαγγελματίες έναντι λαθών ή παραλήψεων προς τους καταναλωτές. Ένα παράδειγμα, αν υποθέσουμε ότι είμαι ένας ηλεκτρολόγος και φτιάχνω μια ηλεκτρολογική εγκατάσταση, αλλά κάνω κάποιο λάθος και αυτό το σπίτι καίγεται, ποιος θα αποζημιώσει τη ζημιά την οποία έχω προκαλέσει? Βέβαια, η ασφάλεια κατοικίας θα αποζημιώσει τη ζημιά αυτή, αλλά αν δεν καεί το σπίτι και ο πατέρας αυτής της οικογένειας, αυτό είναι πραγματικό παράδειγμα, χαθεί, πώς θα μεγαλώσουν αυτά τα παιδιά? Άρα, αυτό που θέλω να πω είναι ότι έχουμε ένα πολύ μεγάλο πεδίο επαγγελματικών ευθυνών, στο οποίο φαίνεται πως έχουμε μείνει λίγο πίσω σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και εδώ μια πολύ ωραία ιδέα, γιατί πάλι στην ίδια βάση με την έκπτωση του έμφυα θα λειτουργήσουμε. Το τέλος επιτιδεύματος, το οποίο είναι ένας φόρος ο οποίος ήδη από την κυβέρνηση υπάρχει μια διάθεση να μειωθεί, θα μπορούσε να συνδεθεί με μια έκπτωση, με ένα κίνητρο δηλαδή, υπέρ της ασφάλισης επαγγελματικής ευθύνης. Δηλαδή, ο επαγγελματίας που πληρώνει ένα τέλος επιτιδεύματος να πάρει μια έκπτωση 10, 15 ή 20% αν έχει παρουσιάσει ένα ασφαλιστήριο συμβόλαιο επαγγελματικής ευθύνης. Πλέον έχουμε τα εργαλεία, οι πλατφόρμες υπάρχουν, η μηχανογράφηση μπορεί να το υποστηρίξει και νομίζω θα είναι κάτι καλύτερο για όλους μας, διότι ακόμα και ο επαγγελματίας θα έχει πιο ήσυχο το κεφάλι του αν ξέρει ότι έχει ένα ασφαλιστήριο συμβόλαιο που την άνθρωπος είναι, μια αμέλεια ή μια αστοχία τον εξασφαλίζει και δεν χρειάζεται ο ίδιος να καταστραφεί επαγγελματικά. Θα έλεγα λοιπόν ότι ένα κίνητρο μείωσης του τέλους επιτιδεύματος υπέρ της επαγγελματικής ευθύνης, της ασφάλισης επαγγελματικής ευθύνης, θα είναι ένα επόμενο βήμα το οποίο θα έχει πολύ ενδιαφέρον.